I swear, by Apollo physician, by Asclepius, by Ea and Panakia, and by all the gods and goddesses, making them my witnesses, that I will carry out, according to my ability and judgment, this oath and this indenture, to hold my teacher in this art equal to my own parents, to make him partner in my livelihood. When he is in need of money, to share mine with him, to consider his family as my own brothers, and to teach them this art if they want to learn it without fee or indenture, to impart instruction written, oral, and practical to my own sons, the sons of my teacher, and to indentured pupils who have taken the physician's oath, but to nobody else. I will use treatment to help the sick according to my ability and judgment, but never with a view to injury and wrongdoing. Neither will I administer poison to anybody when asked to do so, nor will I suggest such a course. Similarly, I will not give to a woman a pessary to cause abortion, but I will keep pure and holy both my life and my art. I will not use the knife, not even verily on sufferers from stone, but I will give place to such as are craftsmen therein. Into whatsoever house I enter, I will enter to help the sick, and I will abstain from all intentional wrongdoing and harm, especially from abusing the bodies of man or woman, bond or free. And whatsoever I shall see or hear in the course of my profession, as well as outside my profession in my intercourse with men, if it be what should not be published abroad, I will never divulge, holding such things to be holy secrets. Now, if I carry out this oath and break it not, may I gain forever reputation among all men for my life and for my art. But if I transgress it and forswear myself, may the opposite befall me. Όμνημοι Απόλλωνα Ιτρών και Ασκληπιών και Υγείαν και Πανάκιαν και Θεούς πάνταστε και πάσας ύστορας ποιευμένος, επιτελέα ποιήσιν κατά δύναμιν και κρίσιν εμήν, όρκον των δε και εξυγγραφήν την δε. Η γη σας θέμε τον διδάξαντά με την τέχνη ταύτην, ίσα γενέτησιν εμίσιν και βίου κοινώσαστε, και χρεών χρήζον τη μετάδοσιν ποιήσαστε, και γένος εξ αυταίου αδελφεής, ίσον επιπινέην άρεσιν, και διδάξιν την τέχνη ταύτην, ειν χρήζουσιν μανθάνιν, άνευ μισθού και εξυγγραφής. Παραγγελίησε δε και ακροήσιος και της λυπής απάσης μαθήσεως μετάδοσιν ποιήσαστε ίση εμίσι και τίση του εμέ διδάξαντος και μαθητές ίσιν και γραμμένιστε και ορκισμένης νόμο ιτρικό, άλλο δε ουδενή. Διότι μας είτε χρήσο με υποφελεί καμνόντων, κατά δύναμιν και κρίσιν εμήν. Επειδή λύση δε και αδική νύρξην, ου δώσω ουδέ φάρμακον, ουδέ μη επιθύσαν άσημον, ουδέ ευσηγήσω με ψυμπουλήν την δε. Ομοίως δε ουδέ γυναική πεσών θόριον δώσω. Αγνός δε και οσίως διατηρήσω βίον των αιμών και τέχνην την εμήν. Ούτε με οδε ουδέ μιληθιώντας, εγχωρήσω δε εργάτη συναδράση, πρίξιος της δε. Εσελεύσω με υποφελή καμνόντων, εκτός αιών πάης αδικής, έκουσης και φθορής, τίστε άλλης και αφροδισίων έργων, επί τε γυναικείων σωμάτων και ανδρών, ελευθέρων δε και δούλων. Αβάνεν θεραπείς. Ή είδω ή ακούσω. Η άνευ θεραπείας κατά βίων ανθρώπων, αν μη χρήποτε εκλαλέστε έξω, ξηγήσομαι. Άρρητα ηγευμένος είναι τα τι αυτά.
όρκον μενούμητον δε επιταλέα πιέοντι και μη ξυγχέοντι ή επάβρασε και βίου και τέχνης, δοξαζομένο παραπάσιν ανθρώπης, έστων αεί χρόνων, παραβαίνοντι δε και επιορκέοντι στα αναντία του Θεόν. Απόλλωνα Ασκληπιώ, Πανάκια και Υγεία κι όλους συνάμα τους Θεούς, με όρκο βεβαιώνω πως θα φυλάσω σταθερά αυτή τη συμφωνία. Τον δάσκαλό μου θα τιμώ ίσα με τους γονιούς μου και τα παιδιά του ολόψυχα θα έχω σαν αδέρφια. Θα τους διδάξω ιατρική χωρίς μισθό να παίρνω και άλλους άξιους μαθητές που επιθυμούν να μάθουν. Θα εφαρμόζω δίαιτα για ωφέλεια των αρρώστων και δεν θα αφήσω όσο μπορώ τίποτα να τους βλάψει. Θανατηφόρο φάρμακο δεν πρόκειται να δώσω και σε γυναίκα έγκυο που θέλει να αποβάλει. Τον βίο και την τέχνη μου αγνά να τηρήσω. Τις επεμβάσεις τις βαριές στους ειδικούς αφήνω. Σε σπίτια των αρρώστων μου με βλάβια θα μπαίνω και τίμια θα φέρομαι σε άντρες και γυναίκες. Ή δούλους ή ελεύθερους, ποτέ δεν θα πειράξω. Όσα θα ακούσω και θα δω, δεν θα ανακοινώσω, τα μυστικά των ασθενών με δέος θα φυλάξω. Όσο τηρώ τον όρκο μου, πάντα καλά να βρίσκω. Να πετυχαίνω στη ζωή, φήμη και δόξα να έχω. Μ' αντίχει και τον παραβώ, τα αντίθετα να πάθω. I now kindly invite the President of the International Hippocratic Foundation of KOS, Professor Papadoniou, the President of the Global Doctors Hippocratic Institute, Dr. Patoulis, and the Mayor of KOS, Mr. Nikitaras, to join Hippocrates at the steps. I now call Mr. Giorgos Christodoulou from the National Kapodistrian University of Athens to go to the steps and join the other doctors. I kindly invite
Alexandra Bekiaridou, School of Molecular Medicine of Northwell. Αστριευμένος, επιτελέα ποιήσιν κατά δύναμιν και κρίσιν εμείς αυτεύω αδελφεείς, ίσον επικρινέην άρεσιν και διδάξιν την τέχνη ταύτην, ειν χρήζουσιν μαν, ή επάβρεστε και βίου και τέχνης, δοξαζομένο παραπάσιν ανθρώπης, έστων αεί χρόνων, παραβαίνον. Κι όλους συνάμα τους θεούς, με όρκο βεβαιώνω πως θα φυλάσω σταθερά αυτή τη συμφωνία. Τον δάσκαλό μου θα τιμώ ίσα με τους γονιούς μου και τα παιδιά του ολόψυχα θα έχω σαν αδέρφια. Θα τους διδάξω ιατρική χωρίς μισθό να παίρνω και άλλους άξιους μαθητές που επιθυμούν να μάθουν. Εφαρμόζω δίαιτα η ωφέλεια των... Θανατηφόρο φάρμακο δεν πρόκειται να δώσω και σε γυναίκα έγκυο που θέλει να αποβάλει. Τον βίο και την τέχνη μου αγνάται να τηρήσω. Τις επεμβάσεις τις βαριές στους ειδικούς αφήνω. Σε σπίτια των αρρώστων μου με βλάβια θα μπαίνω και τίμια θα φέρομαι σε άντρες και γυναίκες. Ή ζούλους ή ελεύθερους, ποτέ δεν θα πειράξω. Όσα θα ακούσω και θα δω, δεν θα ανακοινώσω τα μυστικά των ασθενών, με δέος θα φυλάξω. Όσο τηρώ τον όρκο μου, πάντα καλά να βρίσκω. Να πετυχαίνω στη ζωή, φήμη και δόξα να έχω. Μ' αντίχει και τον παραβώ, τα αντίθετα να πάθω.